η πρωτοπόρος βιομηχανία. Όλα τα παιδιά σ' όλη τη γη καρτερούν και το δικό τους δώρο. Τη νύχτα των Χριστουγέννων τα παιδικά μάτια γεμάτα έκσταση και δέος και συγκίνηση ψάχνουν τα ουράνια για να δουν το αστέρι που οδηγεί στη Βιθλεέμ τους μάγους. Κάθε πρωί της παραμονής των Χριστουγέννων, γλυκές παιδικές φωνές μας ξυπνούν για να μας αναγγείλουν, να μας φέρουν το μεγάλο μήνυμα της γεννήσεως του Θεανθρώπου. Είναι ένα έθιμο που το κρατούν πια μόνο τα παιδιά. Τα περισσότερα χριστουγεννιάτικα έθιμα ξεχάστηκαν μέσα στον χρόνο, ενώ θα έπρεπε να τα κρατήσουμε με σεβασμό γιατί είναι μια κληρονομιά. Άλλοτε τα κάλαντα τα έλεγαν μεγάλοι άντρες, έφηβοι και κοπέλες. Στη Θράκη τα κάλαντα έβγαιναν και τα έλεγαν με τουμπελέκι, λαγούτο και κλαρίνο. 40 μέρες, 40 νύχτες ήταν για μας τηλοπόλωσε. Κάλαντα της Θράκης λένε με την απλή γλώσσα του απλού ανθρώπου για τη γέννηση του Θεάνθρωπου από την Πάναγνη. Τη Θεοτόκο τη βλέπουν οι Θρακιώτες σαν τη γυναίκα στη δύσκολη ώρα του τοκετού. Η Παναγία, λένε, παρακαλούσε τους Αγίους να τη βοηθήσουν και ώσπου να πάνε εκείνοι να φέρουν νερό και μόσχο, το παιδί γεννήθηκε. Στη Σάμο και στα μικρά νησιά, στους φούρνους, τα κάλαντα τα λένε το απόγευμα και το πρωί ανήμερα. Όλος τα δάκρυ
Αυτά είναι τα κάλαντα τα τεινά και λένε για πιάστε τα χριστόψωμα. Το ζύμωμα του χριστόψωμου μέχρι σήμερα είναι μια ιεροτελεστία. Μαζεύονται οι γυναίκες του σπιτιού γύρω από το τζάκι και στη ζεστασιά με φίλες ευχές γίνεται η προετοιμασία για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Προσκυνίζουν το αλεύρι, κοπανίζουν τα μυρωδικά, σταυρώνουν το αλεύρι και αρχίζει το ζύμωμα. Άλλοι κάνουν πρόβα για τα κάλαντα που θα πούνε το πρωί, ανήμερα των Χριστουγέννων. Στη χαρά των Χριστουγέννων έχουν μερίδιο και τα ζώα. Τα πιο γραφικά έθιμα είναι των βοσκών. Οι βοσκοί όλου του κόσμου είναι περήφανοι αυτές τις μέρες γιατί αυτούς τίμησε ο Θεός. Σε στάνη βοσκών γεννήθηκε μια νύχτα χειμωνιάτικη. Οι στάνες είναι τόποι ευλογημένοι. Κάθε Χριστούγεννα το μάτι του Θεού είναι πάνω στις στάνες, πάνω στα ζώα. Οι γυναίκες των βοσκών κάνουν ξεχωριστή πίτα για τα ζώα. Τα κόβουν φέτες και ταΐζουν τα ζωντανά. Τα καλοπιάνουν για να γεννηθεί ο Χριστός και να τα βρει χορτάτα. Και εκείνα να πούνε στο νεογέννητο Θεό πόσο καλοί είναι οι άνθρωποι και πόσο τα φροντίζουν.
Σαν γεννηθεί ο Χριστός, λέει ο λαός μας, ανοίγουν τα ουράνια και κατεβαίνουν οι ψυχές στη γη. Μένουν στη γη 12 μέρες και φεύγουν των φώτων. Ξαναγυρίζουν πίσω στον τόπο τους. Γι' αυτό οι γυναίκες πάνε στις εκκλησίες την παραμονή των Χριστουγέννων, μα και ανήμερα, και ανάβουνε κεριά για τις ψυχές που βρίσκονται κοντά μας. Ένα άλλο έθιμο των Χριστουγέννων είναι το πάντρεμα της φωτιάς. Κόβουν από νωρίς 2 κλαδιά από διαφορετικά δέντρα και η κυρά του σπιτιού τα ρίχνει στη φωτιά του τζακιού της. Ο κρότος που κάνουν καθώς καίγονται τα ξύλα διώχνει κάθε κακό από το σπιτικό. Επίσης τη νύχτα των Χριστουγέννων βάζουν στο τζάκι ένα χοντρό ξύλο, τα αφήνουν να καεί λίγη ώρα και ύστερα το βγάζουν. Αυτό γίνεται όλο το 12ήμερο. Το ξύλο θα καεί 12 μέρες λίγο. Την παραμονή των φώτων θα πάρουν τη στάχτη και θα την σκορπίσουν στα χωράφια για να μην μπορούν οι μαγίστρες να πάρουν τον καρπό και για να καρπίσουν τα στάρια. Τις νύχτες του 12ήμερου οι καλικάντζαροι, λένε, στείλουν καρτέρι στους ανθρώπους έξω από το χωριό, στις ρεματιές και στα φαράγγια. Κι αν δούνε άνθρωπο να περνά, τον αναγκάζουν να χορέψει μαζί τους. Αυτά τα δύσμορφα πλάσματα αγαπούν πολύ το χορό, τη μουσική και τα γλυκά. Το μόνο που φοβούνται οι καλικάντζαροι είναι η φωτιά. Γι' αυτό οι γυναίκες, σαν θέλουν να βγουν νύχτα στο δρόμο, μα και στην αυλή του σπιτιού τους ακόμα, παίρνουν μαζί τους ένα φανάρι με δυνατή φλόγα. Έτσι είναι σίγουρες πως δεν θα τις ζυγώσουν τα δαιμόνια του 12ήμερου. Από τα πιο όμορφα έθιμα που χάθηκαν με το πέρασμα του χρόνου είναι τα έθιμα των κοριτσιών, των γυναικών, τα έθιμα του μεσονυχτίου, το τάισμα της βρύσης ή του πηγαδιού. Τα μεσάνυχτα έβγαιναν οι κοπελιές από το σπίτι τους και πήγαιναν στη βρύση του χωριού ή στο πηγάδι της αυλής τους. Έβαζαν την καλή τους φορεσιά και νυχτοπερπατούσαν. Έριχναν στο νερό σπόρους, καλόπιαναν το πνεύμα που κατοικεί μέσα στο πηγάδι και έκλεβαν το νερό του. Με αυτό το νερό ζύμωναν το προζύμι και το κρατούσαν όλο το χρόνο. Οι νιόνυφες μάλιστα έπλαθαν και κουλούρια για τις πεθερές. Σε πολλά νησιά και σε παραλιακά μέρη της χώρας μας υπάρχουν πολλά έθιμα γραφικά που γίνονται
τη νύχτα των Χριστουγέννων. Οι κοπέλες έβαζαν μπροστά σε ένα ανοιχτό παράθυρο ένα κανάτι με ένα κλονάρι ξερό βασιλικό και μπροστά στο κανάτι το εικόνισμα της Παναγίας. Κοίταζαν από το ανοιχτό παράθυρο κατά την Ανατολή. Την ώρα που γεννέται ο Χριστός, όσες είναι πιστές και αγνές βλέπουν μια λάμψη σαν να στραπεί κατά την Ανατολή. Άλλες βλέπουν τη Θεοτόκο με το θείο βρέφος στην αγκαλιά. Η νύχτα γίνεται μέρα και ο ξερός βασιλικός ανθεί μέσα στο κανάτι. Φίλοι μου, είναι πολλά τα έθιμα των Χριστουγέννων που όλη τη νύχτα αν λέγαμε πάλι θα μας έπαιρνε ο χρόνος. Η ώρα μας όμως πέρασε. Ευχαριστώ, καληνύχτα και χρόνια πολλά σε όλους.